Η σιωπή που απλώθηκε λίγο πριν πέσει η αυλαία της γης της ελιάς δεν ήταν απλώς η παύση πριν από το τέλος, αλλά μια βαθιά ανάσα μιας ολόκληρης διαδρομής που κουβαλούσε μέσα τις 5 χρόνια ζωής, απώλειας, αγάπης και ανεξίτηλων στιγμών που χαράχτηκαν στην ψυχή των ηρώων και των ανθρώπων που τους ενσάρκωσαν. Σαν να το γνώριζαν όλοι, ακόμη και πριν προβληθεί το τελευταίο επεισόδιο, υπήρχε μια αίσθηση ότι αυτό το τέλος δεν θα ήταν ποτέ αρκετό από μόνο του, ότι κάτι ακόμη έπρεπε να υποθεί, κάτι πιο προσωπικό, πιο ανθρώπινο, πιο αληθινό από την ίδια την πλοκή που τόσα χρόνια κρατούσε ενωμένο το κοινό. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, όταν οι τίτλοι τέλους άρχισαν να κυλούν, δεν ακολούθησε το συνηθισμένο κενό της σιωπής, αλλά ένα πέρασμα σε έναν άλλο κόσμο, έναν κόσμο όπου οι χαρακτήρες άφηναν για λίγο τους ρόλους τους και γίνονταν ξανά άνθρωποι, γεμάτοι αναμνήσεις, συγκινήσεις και δεσμούς που δεν γράφτηκαν ποτέ σε κανένα σενάριο. Στο μεταξύ, το αφιέρωμα ξεκινούσε σχεδόν αθόρυβα, χωρίς δραματικές εισαγωγές, αλλά με μια εικόνα που έμοιαζε γνώριμη και ταυτόχρονα καινούρια, ένας υπαίθριος χώρος, λουσμένος στο φως, σαν εκείνους που φιλοξένησαν τόσες από τις πιο καθοριστικές στιγμές της σειράς, στεκόταν τώρα ως σκηνή μιας τελευταίας εξομολόγησης. Οι ηθοποιοί άρχισαν να εμφανίζονται ένας-ένας, όχι ως οι χαρακτήρες που αγαπήθηκαν ή μισήθηκαν, αλλά ως άνθρωποι που κουβαλούσαν μέσα τους το βάρος και την ευγνωμοσύνη μιας διαδρομής που τους άλλαξε, που τους ένωσε και που, με έναν παράξενο τρόπο, τους έκανε οικογένεια. Ανάμεσα τους, μορφές γνώριμες από την αρχή, πρόσωπα που είχαν χαθεί και επιστρέψει, χαρακτήρες που σημάδεψαν την πορεία της ιστορίας, εμφανίζονταν ξανά, όχι για να συνεχίσουν τη δράση, αλλά για να θυμηθούν, να αφηγηθούν, να κοιτάξουν πίσω σε όσα έζησαν. Λίγο αργότερα, η αφήγηση άρχισε να δένει με εικόνες από το παρελθόν, καθώς οι πρώτες σκηνές flashback ξεπρόβαλαν σαν κομμάτια ενός παζλ που, για πρώτη φορά, παρουσιαζόταν ολοκληρωμένο μπροστά στα μάτια των θεατών που είχαν ακολουθήσει αυτή τη διαδρομή από την αρχή. Η φωνή του Λικούργος Μπράτης αντήχησε μέσα σε αυτή τη ροή εικόνων, όχι ως μια απλή ατάκα, αλλά σαν ένας στοχασμός που συμπίκνωνε όλη τη διαδρομή, τι περάσαμε και τι θα έρθει ακόμα, μια φράση που έμοιαζε τώρα πιο βαριά, πιο ουσιαστική από ποτέ. Αμέσως μετά, οι εικόνες άρχισαν να εναλλάσσονται με έναν ρυθμό σχεδόν υπνοτικό, οδηγώντας το θεατή από την πρώτη σεζόν μέχρι το φινάλε, δείχνοντας πως κάθε στιγμή, κάθε απόφαση, κάθε λάθος και κάθε συγχώρεση είχε αφήσει το αποτύπωμά της σε έναν κόσμο που δεν ήταν ποτέ απλός. Οι μορφές της Ιουλία Βρετάκου και του Μάνος Βρετάκος εμφανίστηκαν μέσα από αυτές τις αναμνήσεις, όχι ως στατικές παρουσίες, αλλά ως ζωντανά κομμάτια ενός παρελθόντος που συνέχιζε να επηρεάζει τα πάντα, ακόμη και τώρα που όλα έμοιαζαν να τελειώνουν. Η ένταση των σκηνών, οι συγκρούσεις, οι έρωτες, οι απώλειες, όλα επανέρχονταν με μια δύναμη που δεν βασιζόταν πλέον στο τι θα γίνει μετά, αλλά στο τι έχει ήδη συμβεί, μετατρέποντας την αφήγηση σε μια βαθιά αναδρομή στην ίδια την ουσία της σειράς. Παρόλα αυτά, αυτό που ξεχώριζε δεν ήταν μόνο οι εικόνες, αλλά το βλέμμα των ηθοποιών που τις παρακολουθούσαν, καθώς μέσα σε αυτά καθρεφτιζόταν όχι μόνο η μνήμη των χαρακτήρων, αλλά και οι προσωπικές τους εμπειρίες, οι στιγμές που δεν είδε ποτέ το κοινό. Κάποιοι χαμογελούσαν διακριτικά, σαν να αναγνώριζαν έναν εαυτό που είχε μείνει πίσω, ενώ άλλοι δεν μπορούσαν να κρύψουν τη συγκίνηση που τους κατέκλυζε, αποδεικνύοντας πως η γη της ελιάς δεν ήταν ποτέ απλώς μια δουλειά, αλλά ένα κομμάτι της ζωής τους. Την ίδια στιγμή, οι επιστροφές αγαπημένων προσώπων έδιναν στο αφιέρωμα έναν χαρακτήρα σχεδόν τελετουργικό, σαν μια επανένωση που δεν είχε σκοπό να συνεχίσει την ιστορία, αλλά να την ολοκληρώσει με τον πιο ανθρώπινο τρόπο. Η παρουσία της Αρετή και του Ιάκωβος Βρετάκος, μαζί με τόσους ακόμη που πέρασαν από τη σειρά, δημιουργούσε την αίσθηση ότι κανείς δεν έλειπε πραγματικά, ότι όλοι ήταν εκεί, ενωμένοι για μια τελευταία φορά. Όχι πολύ αργότερα, η αφήγηση άρχισε να μετατοπίζεται από τις εικόνες στις λέξεις, καθώς οι ηθοποιοί άρχισαν να μιλούν, όχι για τους ρόλους τους, αλλά για όσα έζησαν πίσω από τις κάμερες, για τις φιλίες που γεννήθηκαν, για τις δυσκολίες που ξεπέρασαν μαζί. Κάθε μαρτυρία είχε τη δική της βαρύτητα, τη δική της αλήθεια, και μέσα από αυτές αποκαλυπτόταν μια άλλη πλευρά της σειράς, αυτή που δεν φαινόταν ποτέ στην οθόνη, αλλά που ήταν εξίσου σημαντική για να κατανοήσει κανείς το γιατί αυτή η ιστορία άγγιξε τόσο βαθιά το κοινό. Και κάπου εκεί, ανάμεσα στις λέξεις και τις σιωπές, άρχισε να διαφαίνεται ότι αυτό το αφιέρωμα δεν ήταν απλώς ένα κλείσιμο, αλλά μια εξομολόγηση, μια ευχαριστία, μια αναγνώριση ότι η γη της ελιάς είχε γίνει κάτι πολύ μεγαλύτερο από μια τηλεοπτική σειρά. Πριν καν το καταλάβει κανείς, η αίσθηση του τέλους μετατράπηκε σε κάτι πιο γλυκόπικρο, σε μια στιγμή όπου η απώλεια και η ευγνωμοσύνη συνυπήρχαν, δημιουργώντας ένα συναίσθημα που δεν μπορούσε να περιγραφεί εύκολα, αλλά που γινόταν αισθητό σε κάθε βλέμμα, σε κάθε ανάσα. Και έτσι, το πρώτο μέρος του αφιερώματος δεν έκλεινε με έναν θόρυβο, αλλά με μια σιωπή γεμάτη νόημα, μια σιωπή που προετοίμαζε το έδαφος για όσα θα ακολουθούσαν, για όσα δεν είχαν ακόμη υποθεί, αλλά περίμεναν να υποθούν με έναν τρόπο ακόμη πιο προσωπικό, ακόμη πιο βαθύ.
Εν τω μεταξύ, καθώς η σιωπή του πρώτου μέρους υποχωρούσε αργά, το αφιέρωμα άλλαζε ρυθμό, σαν να περνούσε από τη μνήμη στην εξομολόγηση, από την εικόνα στο συναίσθημα που δεν μπορούσε πια να κρυφτεί πίσω από σκηνές και ρόλους. Ο χώρος μεταμορφωνόταν διακριτικά, χωρίς απότομες αλλαγές, αλλά με μια φυσικότητα που θύμιζε περισσότερο οικογενειακή συγκέντρωση παρά τηλεοπτική παραγωγή, καθώς ένα μεγάλο τραπέζι άρχισε να γεμίζει με πρόσωπα που είχαν μοιραστεί χρόνια κοινής ζωής. Οι καρέκλες δεν τοποθετήθηκαν με αυστηρή τάξη, αλλά με μια αίσθηση οικειότητας, σαν να είχε μεγαλύτερη σημασία ποιος κάθεται δίπλα σε ποιον, παρά το πώς φαίνεται το πλάνο στην κάμερα, αποκαλύπτοντας ήδη ότι αυτό το κομμάτι δεν είχε σκοπό να εντυπωσιάσει, αλλά να αποκαλύψει. Λίγο αργότερα, οι πρώτες φωνές ακούστηκαν, όχι με τη σιγουριά του σεναρίου, αλλά με εκείνη τη μικρή αμηχανία που συνοδεύει κάθε αληθινή εξομολόγηση, σαν να έπρεπε πρώτα να σπάσει ένα αόρατο φράγμα πριν υποθούν όσα έμεναν για χρόνια μέσα τους. Ο Κούλης Νικολάου πήρε πρώτος το λόγο, όχι ως χαρακτήρας, αλλά ως άνθρωπος που είχε δει από κοντά τη γέννηση και την εξέλιξη αυτής της ιστορίας, και τα λόγια του δεν είχαν τίποτα το θεατρικό, μόνο μια ειλικρίνεια που έκανε τους υπόλοιπους να σωπάσουν. Μίλησε για τις πρώτες μέρες των γυρισμάτων, για εκείνη την αβεβαιότητα που υπήρχε στην αρχή, όταν κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει ότι αυτή η σειρά θα εξελισσόταν σε ένα τόσο δυνατό σημείο αναφοράς, όχι μόνο για το κοινό, αλλά και για τους ίδιους. Αμέσως μετά, η Βάσια Παναγοπούλου συμπλήρωσε, με έναν τόνο πιο συναισθηματικό, πως αυτό που έμεινε τελικά δεν ήταν οι ρόλοι, αλλά οι άνθρωποι, οι στιγμές που δεν γράφτηκαν ποτέ, εκείνες που γεννήθηκαν στα παρασκήνια και ένωσαν ζωές με τρόπο που κανένα σενάριο δεν θα μπορούσε να προβλέψει. Καθώς οι αφηγήσεις διαδέχονταν η μία την άλλη, γινόταν όλο και πιο σαφές ότι το αφιέρωμα είχε πλέον περάσει σε ένα επίπεδο που ξεπερνούσε την τηλεόραση, αγγίζοντας κάτι βαθύτερο, σχεδόν προσωπικό για όλους όσοι συμμετείχαν. Η Στεφανία Καλομήρη μίλησε για τις δυσκολίες, όχι εκείνες που φαίνονται, αλλά εκείνες που μένουν κρυφές πίσω από χαμόγελα και επιτυχίες, για τις στιγμές που η κούραση, η πίεση και οι προσωπικές απώλειες έκαναν κάθε μέρα ένα μικρό στοίχημα αντοχής. Παρόλα αυτά, κάθε φορά που κάποιος αναφερόταν σε αυτές τις δύσκολες στιγμές, υπήρχε πάντα μια δεύτερη σκέψη, μια υπενθύμηση ότι τίποτα από όλα αυτά δεν τους διέλυσε, αλλά αντίθετα τους έφερε πιο κοντά, δημιουργώντας δεσμούς που δύσκολα σπάνε. Την ίδια στιγμή, οι ερωτήσεις που τέθηκαν άρχισαν να αποκτούν έναν πιο παιχνιδιάρικο τόνο, σαν μια προσπάθεια να ισορροπήσει το βάρος της συγκίνησης, ζητώντας από τους ηθοποιούς να φανταστούν ποιον άλλο χαρακτήρα θα ήθελαν να είχαν υποδηθεί. Αυτή η απλή φαινομενικά ερώτηση αποκάλυψε κάτι πιο ουσιαστικό, καθώς οι απαντήσεις δεν ήταν απλώς επιλογές ρόλων, αλλά μικρές εξομολογήσεις θαυμασμού, σεβασμού και κατανόησης μεταξύ τους, σαν να αναγνώριζε ο καθένας κάτι από τον εαυτό του στους άλλους. Όχι πολύ αργότερα, τα γέλια άρχισαν να μπλέκονται με τα δάκρυα, δημιουργώντας εκείνη τη σπάνια ισορροπία όπου η χαρά και η λύπη δεν συγκρούονται, αλλά συνυπάρχουν, δίνοντας στο αφιέρωμα έναν χαρακτήρα αυθεντικό, σχεδόν ακατέργαστο. Οι ιστορίες από τα παρασκήνια άρχισαν να ξεδιπλώνονται πιο ελεύθερα, ιστορίες μικρές, σχεδόν ασήμαντες για έναν εξωτερικό παρατηρητή, αλλά γεμάτες νόημα για εκείνους που τις έζησαν, στιγμές που δεν γράφτηκαν ποτέ στο σενάριο, αλλά που καθόρισαν τη σχέση τους. Κάποιοι θυμήθηκαν σκηνές που χρειάστηκαν πολλές επαναλήψεις, όχι λόγω τεχνικών δυσκολιών, αλλά γιατί τα συναισθήματα ήταν τόσο έντονα που δεν μπορούσαν να ελεγχθούν. Άλλοι μίλησαν για στιγμές που η κάμερα κατέγραφε κάτι πολύ πιο αληθινό από αυτό που είχε προβλεφθεί. Στο μεταξύ, οι πιο σιωπηλοί άρχισαν επίσης να ανοίγονται, αποδεικνύοντας ότι μερικές φορές εκείνοι που μιλούν λιγότερο έχουν να πουν τα πιο ουσιαστικά, φέρνοντας στο φως σκέψεις που δεν είχαν εκφραστεί ποτέ δημόσια. Η αίσθηση ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν περάσει από μια κοινή δοκιμασία, μια κοινή πορεία που τους είχε αλλάξει, γινόταν όλο και πιο έντονη, μετατρέποντας το τραπέζι σε κάτι περισσότερο από έναν χώρο συνέντευξης. Εκείνη τη στιγμή δεν υπήρχαν πρωταγωνιστές και δευτεραγωνιστές, δεν υπήρχαν ρόλοι ή ιεραρχίες, αλλά μόνο άνθρωποι που είχαν μοιραστεί χρόνο, κόπο και συναισθήματα και που τώρα έβρισκαν τον τρόπο να τα αποχαιρετήσουν. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η έννοια της σειράς άρχισε να αποδομείται μπροστά στα μάτια του θεατή, αποκαλύπτοντας τον πυρήνα της, που δεν ήταν άλλος από τις σχέσεις που δημιουργήθηκαν μέσα από αυτήν. Και κάπου εκεί, ανάμεσα στις φωνές, τις σιωπές και τα βλέμματα που αντάλλασαν, άρχισε να διαφαίνεται ότι το πιο σημαντικό κομμάτι του αφιερώματος δεν είχε ακόμη έρθει, ότι υπήρχε μια στιγμή που όλοι περίμεναν, ίσως χωρίς να το λένε. Μια στιγμή που δεν θα αφορούσε απλώς τη σειρά, αλλά έναν άνθρωπο που είχε αφήσει το δικό του, βαθύ αποτύπωμα σε αυτήν, έναν άνθρωπο που δεν θα μπορούσε να λείπει από αυτό το τελευταίο αντίο, ακόμη κι αν η παρουσία του πλέον ανήκε στη μνήμη. Και έτσι, καθώς οι φωνές άρχισαν να χαμηλώνουν και το βλέμμα πολλών γινόταν πιο βαρύ, το αφιέρωμα προετοιμαζόταν να περάσει στο πιο φορτισμένο του σημείο, εκεί όπου το συναίσθημα δεν θα μπορούσε πια να κρυφτεί πίσω από λέξεις ή αναμνήσεις.
Την ίδια στιγμή, η ατμόσφαιρα γύρω από το τραπέζι άρχισε να αλλάζει ανεπαίσθητα, σαν να περνούσε από μια ζεστή, ανθρώπινη εξοικείωση σε κάτι πιο βαρύ, πιο βαθιά φορτισμένο, όπου οι λέξεις δεν αρκούσαν πια για να περιγράψουν όσα ένιωθαν. Οι φωνές χαμήλωσαν, τα βλέμματα απομακρύνθηκαν για λίγο από το παρόν και στράφηκαν προς τα μέσα, σαν ο καθένας να αναζητούσε εκείνη τη μία στιγμή που θα μπορούσε να αποδώσει το πραγματικό βάρος αυτής της διαδρομής που τώρα έφτανε στο τέλος της. Όχι πολύ αργότερα, η εικόνα άλλαξε χωρίς προειδοποίηση, και οι πρώτες σκηνές που εμφανίστηκαν στην οθόνη δεν ανήκαν σε κάποια έντονη δραματική κορύφωση της σειράς, αλλά σε στιγμές πιο ήσυχες, πιο ανθρώπινες, εκείνες που συχνά περνούν απαρατήρητες, αλλά τελικά είναι αυτές που μένουν. Στο μεταξύ, το πρόσωπο του Νίκος Γαλανός εμφανίστηκε για πρώτη φορά μέσα σε αυτό το νέο κύμα εικόνων, όχι ως απλή παρουσία, αλλά σαν μια σιωπηλή υπενθύμηση του πόσο βαθιά είχε συνδεθεί με τον κόσμο της γης της Ελιάς. Η μορφή του ως Ισίδωρος Βρετάκος δεν παρουσιαζόταν πια μόνο μέσα από τις πράξεις του χαρακτήρα, αλλά μέσα από μικρές, σχεδόν ανεπαίσθητες στιγμές που αποκάλυπταν κάτι περισσότερο, μια εσωτερική δύναμη, μια αξιοπρέπεια που ξεπερνούσε τα όρια της μυθοπλασίας. Αμέσως μετά, οι ηθοποιοί άρχισαν να μιλούν ξανά, αλλά αυτή τη φορά τα λόγια τους δεν είχαν την ίδια ελαφρότητα, ούτε εκείνη τη γλυκόπικρη ισορροπία που υπήρχε πριν, καθώς το θέμα που είχε ανοίξει δεν επέτρεπε καμία επιφανειακή προσέγγιση. Ένας από αυτούς περιέγραψε την πρώτη του συνάντηση μαζί του, όχι ως συνεργασία, αλλά ως μάθημα, ένα μάθημα σιωπηλό, όπου η παρουσία και μόνο αρκούσε για να καταλάβει κανείς τι σημαίνει αφοσίωση στην τέχνη και σεβασμός απέναντι στους άλλους. Λίγο αργότερα, κάποιος άλλος θυμήθηκε στιγμές από τα γυρίσματα, εκείνες που δεν κατέγραψε ποτέ η κάμερα, όταν ο Νίκος Γαλανός παρέμενε στο πλατό περισσότερο από όσο χρειαζόταν, όχι γιατί του ζητήθηκε, αλλά γιατί ένιωθε ότι η δουλειά δεν τελειώνει ποτέ πραγματικά. Καθώς αυτές οι αφηγήσεις ξεδιπλώνονταν, γινόταν όλο και πιο φανερό ότι το αφιέρωμα δεν προσπαθούσε απλώς να τιμήσει έναν ηθοποιό, αλλά να αποδώσει ένα κομμάτι από την ψυχή της ίδιας της σειράς, που είχε διαμορφωθεί και μέσα από τη δική του παρουσία. Παρόλα αυτά, εκείνο που συγκλώνιζε περισσότερο δεν ήταν μόνο τα λόγια, αλλά οι σιωπές που τα ακολουθούσαν, εκείνα τα λίγα δευτερόλεπτα όπου κανείς δεν μιλούσε, αλλά όλοι καταλάβαιναν, χωρίς εξηγήσεις, το βάρος της απουσίας. Την ίδια στιγμή, οι εικόνες συνέχισαν να εναλλάσσονται, δείχνοντας σκηνές όπου ο Ισίδωρος στεκόταν ως πυλώνας, ως πατέρας, ως άνθρωπος που προσπαθούσε να κρατήσει ισορροπίες σε έναν κόσμο γεμάτο συγκρούσεις, προσφέροντας πάντα μια αίσθηση σταθερότητας. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, το αφιέρωμα άρχισε να αποκτά έναν χαρακτήρα σχεδόν εξομολογητικό, καθώς οι συνάδελφοι του μιλούσαν όχι μόνο για τη δουλειά, αλλά για τον άνθρωπο πίσω από τον ρόλο, για την ευγένεια που δεν ήταν ποτέ προσποιητή, για τη δύναμη που δεν είχε ανάγκη να επιβληθεί. Κάποιος ανέφερε ότι ακόμη και στις πιο δύσκολες περιόδους, όταν οι συνθήκες δεν ήταν ιδανικές, εκείνος δεν έχασε ποτέ την πίστη του στη δουλειά, ούτε την επιθυμία να συνεχίσει, σαν να υπήρχε μέσα του μια ανάγκη να δώσει μέχρι το τέλος ό,τι μπορούσε. Αυτή η αποκάλυψη δεν παρουσιάστηκε ως κάτι ηρωικό, αλλά ως κάτι βαθιά ανθρώπινο, μια επιλογή που δεν βασιζόταν στη δόξα ή στην αναγνώριση, αλλά στην ίδια την αγάπη για αυτό που έκανε. Στο μεταξύ, τα βλέμματα των υπόλοιπων ηθοποιών άρχισαν να γεμίζουν δάκρυα που δεν προσπαθούσαν πια να κρύψουν, γιατί εκείνη τη στιγμή δεν υπήρχε λόγος για συγκράτηση, δεν υπήρχε ανάγκη για ρόλους ή για αποστάσεις. Όχι πολύ αργότερα, μια σκηνή εμφανίστηκε στην οθόνη που φάνηκε να συγκλονίζει τους πάντες, όχι γιατί ήταν η πιο δραματική, αλλά γιατί μέσα της υπήρχε κάτι αληθινό, κάτι που τώρα, με την απόσταση του χρόνου, αποκτούσε μια εντελώς διαφορετική σημασία. Η φωνή του, οι κινήσεις του, ακόμη και ο τρόπος που κοιτούσε τους άλλους χαρακτήρες, έμοιαζαν τώρα με κάτι περισσότερο από ερμηνεία, σαν μια μαρτυρία ενός ανθρώπου που είχε επενδύσει ένα κομμάτι του εαυτού του σε κάθε στιγμή. Και τότε, σχεδόν ανεπαίσθητα, το αφιέρωμα άρχισε να φτάνει σε ένα σημείο όπου η συγκίνηση δεν μπορούσε πια να συγκρατηθεί, καθώς οι λέξεις έδιναν τη θέση του σε μια κοινή αίσθηση απώλειας και ευγνωμοσύνης. Πριν καν το καταλάβει κανείς, το όνομα του Νίκος Γαλανός δεν ακουγόταν πλέον μόνο ως αναφορά, αλλά ως μια παρουσία που, αν και δεν βρισκόταν εκεί, ήταν αισθητή σε κάθε βλέμμα, σε κάθε ανάμνηση, σε κάθε σιωπή. Και κάπου εκεί, μέσα σε αυτή την ένταση που δεν χρειαζόταν καμία δραματοποίηση, το αφιέρωμα άρχισε να μετατρέπεται σε κάτι βαθύτερο από έναν απλό φόρο τιμής, σε μια υπενθύμηση ότι ορισμένες παρουσίες δεν φεύγουν ποτέ πραγματικά. Η στιγμή εκείνη δεν έκλεισε με χειροκροτήματα ούτε με μουσική, αλλά με μια σιωπή βαριά, σχεδόν ιερή, σαν όλοι να καταλάβαιναν ότι όσα είχαν υποθεί δεν μπορούσαν να συμπληρωθούν με τίποτα περισσότερο. Και έτσι, το τρίτο μέρος δεν ολοκληρωνόταν με ένα τέλος, αλλά με μια αίσθηση συνέχειας, σαν η μνήμη να είχε πάρει τη θέση της αφήγησης, προετοιμάζοντας το έδαφος για όσα έμελαν να ακολουθήσουν, εκεί όπου το αντίο θα γινόταν ακόμη πιο προσωπικό, ακόμη πιο δύσκολο να υποθεί.
Όσο συνέβαιναν όλα αυτά, η σιωπή που είχε απλωθεί μετά το φόρο τιμής δεν έσπασε αμέσως, αλλά μεταμορφώθηκε σε κάτι πιο απαλό, πιο εσωτερικό, σαν ένα κοινό συναίσθημα που δεν είχε ανάγκη από λέξεις για να υπάρξει. Οι ηθοποιοί παρέμειναν για λίγα δευτερόλεπτα ακίνητοι, όχι από αμηχανία, αλλά από εκείνη τη βαθιά κατανόηση ότι είχαν μόλις αγγίξει κάτι που δεν επαναλαμβάνεται, κάτι που δεν ανήκει ούτε στην τηλεόραση ούτε στην τέχνη, αλλά στην ίδια τη ζωή. Λίγο αργότερα, το αφιέρωμα άρχισε να μετακινείται ξανά, αυτή τη φορά προς μια κατεύθυνση πιο φωτεινή, σαν να προσπαθούσε να ισορροπήσει το βάρος της απώλειας με τη ζεστασιά της μνήμης, να δείξει ότι το τέλος δεν είναι μόνο αποχωρισμός, αλλά και συνέχεια. Η κάμερα απομακρύνθηκε από τα κοντινά πλάνα και άνοιξε το χώρο, αποκαλύπτοντας ξανά το μεγάλο τραπέζι, όπου όλοι είχαν πλέον βρει μια νέα ηρεμία, μια αποδοχή που δεν βασιζόταν στη λύθη, αλλά στην αναγνώριση όσων είχαν ζήσει μαζί. Τότε ακριβώς, οι συζητήσεις άρχισαν να επιστρέφουν, όχι όμως όπως πριν, αλλά με έναν τόνο πιο ώριμο, πιο βαθύ, σαν οι εμπειρίες που είχαν μόλις μοιραστεί να είχαν αλλάξει τον τρόπο που έβλεπαν τα πάντα, ακόμη και τον ίδιο τους τον εαυτό. Κάποιος μίλησε για το πώς η σειρά αυτή του συνόδευσε σε σημαντικές προσωπικές στιγμές, σε χαρές αλλά και σε απώλειες, και πως πολλές φορές τα γυρίσματα έγιναν καταφύγιο, ένας χώρος όπου μπορούσαν να συνεχίσουν, ακόμη και όταν η ζωή έξω από το πλατό γινόταν δύσκολη. Άλλοι θυμήθηκαν εκείνες τις μέρες που τίποτα δεν πήγαινε όπως είχε σχεδιαστεί, αλλά παρόλα αυτά κατάφερναν να κρατηθούν ο ένας από τον άλλον, αποδεικνύοντας ότι η δύναμη της σειράς δεν βρισκόταν μόνο στο σενάριο, αλλά στις σχέσεις που είχαν δημιουργηθεί. Στο μεταξύ, το τραπέζι άρχισε να αποκτά έναν συμβολισμό πιο έντονο, σαν να μην ήταν απλώς ένας χώρος συνάντησης, αλλά ένα σημείο όπου όλες οι ιστορίες, όλες οι διαδρομές και όλες οι εμπειρίες συναντιούνταν για τελευταία φορά. Η έννοια της οικογένειας επανερχόταν ξανά και ξανά στις αφηγήσεις, όχι ως λέξη, αλλά ως αίσθηση, ως κάτι που είχε χτιστεί με το χρόνο και που τώρα, στο τέλος, φαινόταν πιο ξεκάθαρα από ποτέ. Αμέσως μετά, κάποιοι από τους ηθοποιούς άρχισαν να μιλούν για το κοινό, για εκείνους που παρακολούθησαν τη σειρά από την αρχή μέχρι το τέλος, για τη στήριξη, την αγάπη και την αφοσίωση που έδωσαν σε μια ιστορία που έγινε μέρος της καθημερινότητάς τους. Δεν ήταν λόγια τυπικά, ούτε ευχαριστίες που λέγονται από συνήθεια, αλλά σκέψεις που έμοιαζαν να βγαίνουν αυθόρμητα, σαν να συνειδητοποιούσαν εκείνη τη στιγμή πόσο σημαντική ήταν αυτή η σχέση που δημιουργήθηκε μέσα από την οθόνη. Την ίδια στιγμή, κάποιοι δεν μπόρεσαν να κρύψουν τη συγκίνησή τους, γιατί η αναφορά στο κοινό έφερνε μαζί της και την επίγνωση ότι αυτό το ταξίδι είχε φτάσει στο τέλος του, ότι δεν θα υπήρχαν άλλες σκηνές, άλλες ιστορίες, άλλες στιγμές για να μοιραστούν. Όχι πολύ αργότερα, το αφιέρωμα άρχισε να πλησιάζει προς την ολοκλήρωσή του, αλλά χωρίς εκείνη την αίσθηση του απότομου τέλους, καθώς κάθε στιγμή φαινόταν να λειτουργεί σαν μια γέφυρα που ένωνε το παρελθόν με το παρόν. Οι τελευταίες εικόνες από τα παρασκήνια εμφανίστηκαν, δείχνοντας στιγμές χαλάρωσης, γέλια, αυθόρμητες αντιδράσεις, μικρές λεπτομέρειες που ποτέ δεν έγιναν μέρος της πλοκής, αλλά που τώρα αποκτούσαν τη δική του σημασία. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η αίσθηση ότι όλα είχαν υποθεί άρχισε να γίνεται πιο έντονη, όχι γιατί δεν υπήρχαν άλλα να πούν, αλλά γιατί υπήρχε μια κοινή κατανόηση ότι κάποια πράγματα δεν χρειάζονται λέξεις για να ολοκληρωθούν. Κάποιοι αντάλλαξαν βλέμματα γεμάτα νόημα, άλλοι χαμογέλασαν διακριτικά, και μέσα σε αυτές τις μικρές, σχεδόν ανεπαίσθητες κινήσεις, φαινόταν ξεκάθαρα ότι αυτό το τέλος δεν ήταν μόνο επαγγελματικό, αλλά βαθιά προσωπικό. Πριν καν το καταλάβει κανείς, το αφιέρωμα άρχισε να κλείνει με έναν τρόπο που δεν επέβαλε το τέλος, αλλά το άφηνε να έρθει φυσικά, σαν μια ιστορία που ολοκληρώνεται όταν δεν έχει πια τίποτα άλλο να προσθέσει. Και έτσι, το τέταρτο μέρος δεν τελείωνε με μια κορύφωση, αλλά με μια ηρεμία που έμοιαζε σχεδόν λυτρωτική, σαν όλοι να είχαν πει όσα χρειαζόταν και να ήταν πλέον έτοιμοι να αποχαιρετήσουν. Όμως, ακόμη και μέσα σε αυτή την ηρεμία, υπήρχε η αίσθηση ότι ένα τελευταίο κομμάτι έμενε, κάτι που δεν είχε υποθεί ακόμη, ένα τελικό αντίο που θα έδινε σε όλο αυτό το ταξίδι το κλείσιμο που του άξιζε. Πριν καν το καταλάβει κανείς, η τελευταία φάση του αφιερώματος άρχισε να ξεδιπλώνεται με έναν τρόπο σχεδόν αδιόρατο, σαν να μην ήθελε να επιβάλλει το τέλος, αλλά να το αφήσει να προκύψει φυσικά, μέσα από όσα είχαν ήδη υποθεί και όσα ακόμη έμεναν να υποθούν χωρίς λέξεις. Η εικόνα επέστρεψε για λίγο στο τοπίο που είχε φιλοξενήσει τόσες από τις ιστορίες της σειράς, εκεί όπου η φύση και οι άνθρωποι είχαν συνυπάρξει σε μια ισορροπία εύθραυστη αλλά αληθινή, σαν να ήθελε να θυμίσει ότι όλα ξεκίνησαν από εκεί και, με έναν τρόπο, εκεί κατέληγαν. Λίγο αργότερα, οι ηθοποιοί άρχισαν να σηκώνονται ένας-ένας από το τραπέζι, όχι με βιασύνη, αλλά με μια ηρεμία που έκρυβε μέσα της το βάρος της αποχώρησης, σαν κάθε κίνηση να ήταν ένα μικρό αντίο που δεν μπορούσε να υποθεί φωναχτά. Κάποιοι αντάλλαξαν αγκαλιές που κράτησαν λίγο περισσότερο από το συνηθισμένο, άλλοι έμειναν για λίγο σιωπηλοί, κοιτάζοντας γύρω τους σαν να προσπαθούσαν να αποτυπώσουν κάθε λεπτομέρεια στη μνήμη τους, γνωρίζοντας ότι αυτή η στιγμή δεν θα επαναληφθεί.
Στο μεταξύ, η κάμερα κατέγραφε αυτά τα βλέμματα, όχι με επιμονή, αλλά με σεβασμό, αφήνοντας χώρο για την αλήθεια να υπάρξει χωρίς να την πιέζει, σαν να καταλάβαινε και η ίδια ότι αυτό που συνέβαινε δεν ανήκε πλέον στην τηλεοπτική αφήγηση. Αμέσως μετά, ακούστηκαν οι τελευταίες σκέψεις, όχι ως δηλώσεις, αλλά ως μικρές εξομολογήσεις που έμοιαζαν περισσότερο με προσωπικά μηνύματα προς το κοινό, προς τους συναδέλφους, αλλά και προς τους ίδιους τους εαυτούς τους. Κάποιος μίλησε για το πώς αυτή η διαδρομή τον έκανε να δει τη δουλειά του διαφορετικά, να καταλάβει ότι η επιτυχία δεν μετριέται μόνο με την απήχηση, αλλά με τις σχέσεις που αφήνει πίσω της, με τους ανθρώπους που συναντάς και με όσα κρατάς όταν όλα τελειώνουν. Άλλος στάθηκε περισσότερο στο κοινό, σε εκείνους που περίμεναν κάθε επεισόδιο, που αγάπησαν, που θύμωσαν, που συγκινήθηκαν, που έκαναν αυτή τη σειρά μέρος της ζωής τους, δίνοντας σε κάθε ιστορία έναν λόγο να υπάρχει. Παρόλα αυτά, μέσα σε όλα αυτά τα λόγια, υπήρχε μια κοινή γραμμή που ένωνε τα πάντα, η αίσθηση ότι τίποτα από όσα έζησαν δεν θα χαθεί πραγματικά, ότι ακόμη κι αν η σειρά τελειώνει, κάτι από αυτήν θα συνεχίσει να υπάρχει. Την ίδια στιγμή, η μνήμη του Νίκος Γαλανός παρέμενε παρούσα, όχι πλέον μέσα από σκηνές ή λόγια, αλλά ως μια ήσυχη παρουσία που συνόδευε το τέλος, δίνοντας σε αυτό ένα βάθος που δεν μπορούσε να αγνοηθεί. Η μορφή του Ισίδωρος Βρετάκος δεν χρειαζόταν πια να εμφανιστεί ξανά, γιατί είχε ήδη χαραχτεί στη μνήμη όλων, όχι μόνο ως χαρακτήρας, αλλά ως κομμάτι μιας ιστορίας που ξεπέρασε τα όρια της μυθοπλασίας. Όχι πολύ αργότερα, οι τελευταίες εικόνες άρχισαν να κυλούν, δείχνοντας το σύνολο αυτής της διαδρομής σαν ένα ενιαίο σύνολο, όπου κάθε αρχή και κάθε τέλος είχαν πλέον βρει τη θέση τους μέσα σε ένα μεγαλύτερο σύνολο. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, η αίσθηση του τέλους δεν ήταν πια βαριά, αλλά ήρεμη, σαν μια αποδοχή ότι όλα ολοκληρώθηκαν όπως έπρεπε, ότι κάθε ιστορία είχε υποθεί και κάθε συναίσθημα είχε βρει το χώρο του. Η γη της ελιάς δεν έκλεινε απλώς ως σειρά, αλλά ως ένα κεφάλαιο που άφηνε πίσω του ίχνη, όχι μόνο στους χαρακτήρες, αλλά και σε εκείνους που τη δημιούργησαν και σε εκείνους που την παρακολούθησαν. Και τότε, σχεδόν ανεπαίσθητα, το αφιέρωμα έφτασε στο τέλος του, όχι με μια δραματική κορύφωση, αλλά με μια εικόνα απλή, σχεδόν καθημερινή, σαν να ήθελε να θυμίσει ότι η ζωή συνεχίζεται, ακόμη και όταν οι ιστορίες τελειώνουν. Η τελευταία ματιά, το τελευταίο βλέμμα προς την κάμερα, δεν ήταν μια υπόσχεση επιστροφής, αλλά ένα ειλικρινές αντίο, ένα ευχαριστώ που δεν χρειαζόταν να υποθεί δυνατά για να γίνει κατανοητό. Και έτσι, η αυλαία έπεσε οριστικά, αφήνοντας πίσω της όχι μόνο αναμνήσεις, αλλά και μια αίσθηση πληρότητας, σαν να είχε ολοκληρωθεί ένας κύκλος που, παρά το τέλος του, θα συνεχίσει να ζει μέσα από εκείνους που τον έζησαν.